περάσει λοιπόν η Κλαβδία, παιδιά? Ελάτε, έλα. Δεν αντέχω. Τι κάνετε? Καλώς, τι καλώς. Είναι τόσο όμορφο, να ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα. Και εσύ είσαι πολύ όμορφη. Και εσύ είσαι πολύ όμορφη και όλοι είμαστε μια ομορφιά. Έλα. Μα τι, δεν θα γινότανε χωρίς λίγα λουλούδια? Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε που μετά από τόση κούραση αποφάσισες να έρθεις εδώ. Δηλαδή, Εντάξει. Έχεις ξεκουραστεί δεν είπες, ας πούμε, δεν καθόλου? θέλω αυτή την ησυχία. Όχι, δεν έχω ξεκουραστεί καθόλου, αλλά είμαι τόσο ευτυχισμένη που έτσι αυτή η ενέργεια και η χαρά που έχω μου δίνει έτσι ένα Ξέρεις κάτι, boost. Κλαβδία, ήσουν ευτυχισμένη που πήγες από την αρχή που θυμάμαι εδώ που είχες έρθει στον ελληνικό τελικό, πριν τον ελληνικό τελικό, έλεγες πόσο ευτυχισμένη είσαι που μπαίνεις σε αυτό το πράγμα, σε αυτή τη διαδικασία, σε αυτή την πορεία για αυτόν τον διαγωνισμό. Ήσουν ευτυχισμένη από την αρχή. Η αλήθεια είναι αυτή, παιδιά. Δεν το έχω συνειδητοποιήσει ακόμα ότι το έκανα όντως, ότι πήγα στην Eurovision. Δεν έχει κάτσει ακόμα. Ναι, δεν έχει Εντάξει, κάτσει είναι πολύ ακόμα. Και νωρίς. μπορεί να μην κάτσει και ποτέ κιόλας. Γιατί είναι τόσο μεγάλο αυτό το πράγμα. Είναι τόσο μεγάλη αυτή η διοργάνωση. Πόσο καιρό δουλεύετε γι' αυτό? Από την ημέρα που προκριθήκαμε από τον εθνικό τελικό που ήταν 30 Ιανουαρίου, Ναι. από τη 31 Ιανουαρίου μέχρι και τις 4 Μαΐου που φύγαμε, δεν σταματήσαμε να δουλεύουμε. Υπήρχαν στη διαδρομή αυτή πράγματα τα οποία βάλατε και βγάλατε, ότι ας πούμε είπατε θα πάμε έτσι και μετά το είπατε όχι, δεν ταιριάζει αυτό? Υπήρχαν δηλαδή, ή ήρθε η ιδέα του Φωκά και κούμποσε? Όσον αφορά την ιδέα του Φωκά, από την ημέρα που μας την παρουσίασε, Πότε περίπου ήτανε, θυμάσαι? πότε ήτανε? Σύντομα. Γιάννη, πότε ήτανε? Ήταν δηλαδή κοντά Μέσα στο Φεβρουάριο, μέσα στο Μάρτιο, μέσα στο Φεβρουάριο ήτανε, ναι. Γιατί δεν είχαμε χρόνο, έπρεπε να στείλουμε κιόλας στη διοργάνωση. Τι θα χρειαστεί, να τα κάνουμε props, πλάνα, ναι, έπρεπε να τα κάνουμε όλα αυτά από πολύ νωρίς. Ναι, είχαμε deadline 10 Μαρτίου, κάτι τέτοιο. Deadline να τους παρουσιάσουμε την ιδέα για να τη στείλουμε, για να αρχίσουν να στείλουν και αυτοί το πώς θα το φτιάξουν. Από την ημέρα λοιπόν που είδαμε την παρουσίαση του Φωκά, οι αλλαγές ήταν πάρα πολύ μικρές. Πάρα πολύ μικρές αλλαγές. Δηλαδή, συμφωνήσαμε όλοι πάνω κάτω στο κλίμα, όσον αφορά αυτό που θα δούμε πάνω στη σκηνή. Ήταν λεπτομέρειες αυτά που αλλάξαμε από την αρχική ιδέα. Ναι. Και ήταν πάρα πολύ ωραίο το γεγονός ότι μια ολόκληρη ομάδα, μια πάρα πολύ μεγάλη ομάδα, είχε μια διάθεση να συνεργαστεί. Ναι. Ήμασταν ομαδικοί, ήμασταν θετικοί, ήμασταν ευγενικοί ο ένας με τον άλλον όσον αφορά την άποψη του Το έχουμε καθενός. παρατηρήσει, Ναι, γιατί και ναι. εσύ χρησιμοποιούσες σε όλες τις συνεντεύξεις σου ένα πληθυντικό, ένα εμείς, εδώ, η ομάδα. Δεν έφυγες ποτέ από Ναι, αυτό. γιατί δεν το έκανα μόνη μου. Και όταν δηλαδή με συγχαίρουν οι άνθρωποι, λένε ευχαριστούμε πολύ γιατί δεν το έκανα μόνη μου. Ναι. Το... Ήθελα να σε ρωτήσω, ο Φωκάς έχει ένα χαρακτηριστικό όταν κάνει τις σκηνοθεσίες, θα μπορούσα να πω, όλων αυτών των συμμετοχών που έχει αναλάβει. Έχει ένα χαρακτηριστικό, υπάρχει ένα στοιχείο μέσα στην παρουσίαση. Αυτή τη φορά είχαμε το στοιχείο του βράχου, είχαμε το στοιχείο αυτής της προβλήτας και είχαμε και την αλλαγή του φορέματος. Αυτό ήρθε εξ αρχής? Αυτό ήρθε, νομίζω εξ αρχής ήρθε. Ήταν η ιδέα του Φωκά. Στην αρχή ήμασταν προβληματισμένοι με το πώς θα γίνει. Πώς θα βγάλουμε το ρούχο, τι Τεχνικά θα φορέσουμε, εννοούμε. τεχνικά Ναι. εννοώντας, ναι. Δηλαδή ήρθε το φόρεμα πριν αποφασίσετε ότι βλέπουμε και φωτογραφίες πλάνα, από ναι, τις μου πρόβες δίνεται. σας. Είχε έρθει το φόρεμα πριν αποφασιστεί ότι αυτό θα ανοίξει? Όχι, αν δεν κάνω λάθος, ήταν πρώτα η ιδέα της αλλαγής και μετά έρθε το ρούχο. Μάλιστα. Γιατί έπρεπε να φτιάξουμε το ρούχο σύμφωνα με την ιδέα αυτή, για να βγει εύκολα. Για να γίνει και ο τρόπος να βγαίνει εύκολα. Ναι, πολύ σωστά. Ναι. Την οποία κάναμε πολλές προσευχές για να μπορέσουμε να... Αλήθεια, λέω, Φωκά, σε παρακαλώ, μπορούμε να κάνουμε κάτι να γίνει. Θα γίνει, μου λέει, έχει εμπιστοσύνη, ο Θεός είναι μεγάλος, είναι μαζί μας. Φωκά, σε παρακαλώ, μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η ιδέα, πρέπει να το κάνουμε, δεν μπορώ να το ξεπεράσω. Πώς φεύγουν τα μανίκια? Τα μανίκια είναι ανοιχτά. Ναι. Γιατί κρατάς ένα μικρόφωνο. Ναι, όπως Πώς το βλέπω δεσκάλωσε? και εδώ, τα μανίκια Πώς είναι δεσκάλωσε? ανοιχτά.
Δεν σκάθω, θα σας πω. Το πίσω το φόρεμα έχει ένα μεγάλο σκράτς. Το σκράτς που έχει το οποίο έτσι είδαμε σε κάτι backstage να το ανοίγει σιγά-σιγά η... Ναι, η Χριστίνα. Η μανούλα μου, έτσι λέω, η μάνα. Και στην ουσία, αυτό που κάνω, αυτό που κάνω είναι από το χέρι που κρατάω το μικρόφωνο να το μεταφέρω στο άλλο χέρι. Βγάζω δεξί μανίκι, μεταφέρω πάλι στο δεξί χέρι το μικρόφωνο και βγάζω το άλλο μανίκι. Έτσι γίνεται. Ναι, γιατί στην αρχή είχαμε δοκιμάσει να κατεβάζω το χέρι και να κρατάω το μικρόφωνο στην ευθεία του χεριού, στην προέκταση του χεριού για να μην κολλάει, αλλά ήταν λίγο επίφοβο αυτό. Γιατί κόλλαγε μερικές φορές έβγαινε. Οπότε το πιο γρήγορο ήταν να κάνω την αλλαγή του μικροφόνου, να βγάλω τα χέρια. Όλα αυτά πάνω στη σκηνή, σε δευτερόλεπτα έτσι. Πρέπει να τα κάνεις όλα μαζί. Η πρώτη φορά που το κάναμε στην πρόβα, ήτανε, παιδιά, η καρδιά μας χτυπούσε, της Χριστίνας ειδικά, διότι ήταν όλο πάνω της. Σου λέει, άμα δεν το βγάλω σωστά. Ήταν αυτή που έπρεπε να κάνει το κρακ και να τραβήξει το φόρεμα. Λες για την πρώτη πρόβα στη Βασιλεία? Όχι στη Βασιλεία, στην Ελλάδα, ναι, στη σχολή του Φωκά. Στην πρώτη πρόβα στη Βασιλεία είπες ότι ένιωσες κάτι μοναδικό όταν ανέβηκες. Ναι, δεν υπήρχε, παιδιά, αυτό. Πώς ήταν το συναίσθημα, βάλε μας λίγο στο κλίμα έτσι να το καταλάβουμε. Εγώ είχα στο μυαλό μου πριν πάω ότι μπορεί και να φρικάρεις εκεί πάνω, γιατί είναι κάτι τόσο μεγάλο, τόσο εντυπωσιακό που δεν έχουμε ξαναζήσει, εννοείται, εμείς εδώ στην Ελλάδα. Μπορεί και να φρικάρεις λίγο. Γενικά όλοι λέγανε ότι σου κόβονται τα πόδια εκεί πάνω. Λέω, Χριστέ μου, τι θα συμβεί. Έγινε ακριβώς το αντίθετο. Δεν ξέρω πώς. Έτρεχα εγώ λοιπόν από το backstage, χαρούμενη, ξυπόλυτη με το φορεματάκι μου. Είχα να πάω στη σκηνή, ήταν παγωμένο εκεί το πάτωμα της Μέντο. Και πατάω για αρχή το πρώτο πράγμα, πάτησα στα LED και λέω, αχ, τι ωραία ζεστά. Το πρώτο πράγμα που είπα με το που ανέβηκα στη σκηνή. Μετά την επεξεργάστηκα λίγο, την ένιωσα και είπα, wow, απίστευτο, εντυπωσιακό. Δεν με έπιασε, τύπου μετρούσα κάποιες φορές τις φίξεις μου για να δω τι συμβαίνει. Τίποτα, 65, 70, χαλαρά. Τόσο δεν έχω ούτε και όταν κοιμάμαι. Ούτε με υπογλώσσιο δεν το έχω αυτό εγώ. Γενικά έχω χαμηλές φίξεις, αλλά εκεί δηλαδή παρά ήταν απίστευτο. Μου είπε ο φίλος μου, ο Διαμαντής που είναι και γιατρός, μου λέει, καλέ, εμείς έχουμε λίγο παραπάνω από σένα. Αυτό βέβαια στον τελικό πια. Στον τελικό είχα 65 σφίξεις, ήταν απίστευτο, ναι. Η αναγνώριση πάντως που ερχόταν συνέχεια και σταδιακά και κάποιος άλλος θα μιλούσε και κάποιος άλλος, πρέπει να σου δίνει μεγάλη χαρά. Μου έδωσε μεγάλη χαρά. Μου έδωσε πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Και να σας πω, πιστεύω ότι όταν τα πράγματα έχουν μια εξέλιξη πιο αργή, δηλαδή σταδιακά, αρχίζει να κορυφώνεται κάτι, ή θεωρώ ότι είναι πιο υγιές, γιατί θεωρώ ότι είναι πολύ πιο δύσκολο να βρίσκεσαι σε μια θέση που είσαι, ας πούμε, αμέσως φαβορί και πρέπει συνέχεια να αποδεικνύεις γιατί είσαι εκεί και πρέπει συνέχεια να κάνεις κάτι για να βρίσκεσαι εκεί. Εδώ υπήρχε χτίσιμο, σταθερότητα, έτσι. Δηλαδή παρακολουθούσαμε τα στοιχήματα που δεν είχαν σημασία από ό,τι είδατε. Καμία σχέση. Παρακολουθούσαμε τα στοιχήματα ότι ήμασταν, ας πούμε, 23η, 24η, μετά σιγά πήγαινε 18η. Φτάσαμε μετά τον ημιτελικό να πάμε 14η, μετά πήγαμε ένατη. Πες μου για τη βραδιά. Μετά ξανανεβήκαμε. Πες μου και τον ημιτελικό. Πρέπει οπωσδήποτε, δεν γίνεται δηλαδή. Να πούμε όμως πριν, θα ήθελα να πούμε το γεγονός ότι υπήρχαν και καλλιτέχνες που μίλησαν για σένα. Πολύ σημαντικές προσωπικότητες. Ήταν η Νάνα Μούσχουρη και ήταν. Και η Μαρίζα Κοχ. Απίστευτο. Η Μαρίζα Κοχ. Η κυρία. Η Νάνα Μούσχουρη. Βλέπαμε άρθρα στο BBC, στο CNN. Μίλησα με τον κύριο Σαββόπουλο, μίλησα με την Έλενα, την Παπαρίζου. Μίλησα. Με ποιον άλλο μίλησα. Καλά, εντάξει, μηνύματα πάρα πολλά. Τα διάβαζες όλα αυτά τα μηνύματα. Η αλήθεια είναι ότι καθόμουν και πριν πω στη σκηνή και κοιτούσα έτσι γρήγορα όσο περισσότερα μπορούσα. Ξέρεις, η Μαρίζα Κοχ κιόλας είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει μιλήσει για τη Eurovision εδώ και τόσα χρόνια. Εδώ και 50 χρόνια. Είδα ένα βίντεο αρχικά που ανέβασε πριν μιλήσουμε. Μου το στείλανε και το είδα και το είπε και η ίδια ότι
έχω βγει να μιλήσω. Είπε ότι ο λόγος που το έκανε και στη συνέντευξη που μας έδωσε στο Eurovision ήταν ότι το έκανε για το τραγούδι σου, για την Αστερομάτα. Ναι. Ήταν πάρα πολύ συγκινητικό αυτό, γιατί είχα μάθει για την ιστορία της, για το τι πέρασε στη Eurovision και το τραγούδι και το ότι βγήκε με δική της ευθύνη να τραγουδήσει. Αυτό ήταν ανατριχιαστικό όταν το έμαθα. Ναι. Δεν μπορούσα να αντιληφθώ την πίεση την οποία θα είχε σταθεί. Την πίεση που είναι τέτοιος που είναι ο διαγωνισμός. Σκέψου να βγαίνεις με ένα φόβο ότι μπορεί να είναι και τελευταία. Παιδιά. Αισθάνθηκες εσύ, γιατί έχεις μία κατάθεση εδώ με αυτό το τραγούδι για προσωπική και τέλος πάντων σε μια εποχή που τα πράγματα είναι πάρα πολύ άσχημα γύρω-τριγύρω μας και βγαίνεις να το δηλώσεις. Αισθάνθηκες ποτέ ότι θα μπορούσε κάτι να είχε συμβεί ή τέλος πάντων αν είχες το βάρος αυτού, τη συνειδητοποίηση του βάρους? Δεν μπορώ να πω ότι ένιωθα κάποιο βάρος όσον αφορά αυτό. Εγώ ξέρω ότι είμαι ένας άνθρωπος που θέλω πάντα να μιλάω για την αλήθεια μου, για αυτά που νιώθω, για αυτά που με εκφράζουν και να τα τραγουδάω κιόλας. Είναι πολύ σημαντικό για μένα και νομίζω ότι είναι σημαντικό και για τον κόσμο να υπάρχουν τραγούδια που μπορούν να ταυτιστούν πέρα από τα τραγούδια του έρωτα και της αγάπης που ταυτιζόμαστε όλοι. Κάτι μεγαλύτερο. Ναι. Αυτό το τραγούδι θεωρώ ότι μπήκε στην καρδιά πολλών ανθρώπων και πόσο μάλλον πολλών Ελλήνων, γιατί έχουμε όλη μια ιστορία και γιατί μπόρεσαν να βρουν κάτι που τους αντιπροσωπεύει και τους κάνει να ταυτιστούν. Και επίκαιρο σε έναν κόσμο που ζούμε τώρα. Ναι. Με αυτό το παγκόσμιο χάρτη Δυστυχώς. Και με αυτά τα γεγονότα που συμβαίνουν. Μακάρι να μην ήταν επίκαιρο, μακάρι. Αλλά αυτό ήταν και ο λόγος που ως Επιτροπή επιλέξαμε αυτό το τραγούδι να πάει. Δεν ήταν χωρίς σκέψη αυτό όταν στον ελληνικό τελικό έγινε. Είναι φοβερό όμως πώς νιώθετε που συμβάλατε σε πολύ σημαντικά. Ήταν πολύ σημαντικός ο ρόλος σας για αυτό που συνέβη σε μένα. Το κάναμε με πολύ αγάπη. Ναι, με αγάπη. Αισθανόμασταν ότι αυτό ήταν. Και πιστεύαμε ότι αυτό το πράγμα θα μπορούσε. Και όπως πήγε, έτσι, είχε δρόμο μπροστά του και θα έδειχνε δρόμο και στους δημιουργούς το πώς θα το πηγαίνανε. Και το βλέπαμε από την αρχή με πολύ αγάπη αυτό. Ξέρετε, εγώ αυτό που παθαίνω μετά από όλο αυτό που έζησα είναι το ότι γυρνάω πίσω και πιάνω έναν τους παράγοντες που με έφεραν μέχρι εδώ. Και λέω ότι εάν δεν ήταν ο Νίκος από την εταιρεία να μας πει ότι πρέπει να στείλουμε τραγούδι, δεν θα στέλναμε. Εάν μετά στον εθνικό τελικό δεν μας στήριζαν οι επιτροπές και ο κόσμος, δεν θα φτάναμε στη Eurovision. Μετά, αν δεν είχα αυτή την ομάδα που είχα μαζί μου στη Βασιλεία, δεν θα φτάναμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Βλέπεις γιατί είναι αυτό που από την αρχή. Ομάδα. Και είναι ανατριχιαστικό το πώς μικρές λεπτομέρειες, αν ήταν διαφορετικές, δεν θα ήμασταν εδώ. Είναι απίστευτο. Αυτή τη σύνδεση λοιπόν που λέγαμε με τη Μαρίζα Κοχ, την βλέπουμε κι εμείς και αυτό ήταν. Το έχουμε ξαναπεί από την αρχή που επιλέχθηκε αυτό το τραγούδι. Και πόσο σημαντικό. Και γι' αυτό το λόγο τη Μαρίζα Κοχ την έχουμε αυτή τη στιγμή στην τηλεφωνική μας γραμμή. Να μας μιλήσει. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Έχουμε ζωντανή σύνδεση, δεν έχουμε μόνο τηλέφωνο. Καλημέρα σας. Έχουμε μεγάλη χαρά που βρίσκεστε εδώ και αποφασίσατε μετά από τόσα χρόνια να μιλήσετε για αυτή τη συμμετοχή την ελληνική. Και να μιλήσετε και μαζί. Μα άξιζε αυτή η συμμετοχή. Μας έβγαλε ασπροπρόσωπους. Ναι, τι είδατε εσείς σε αυτή τη συμμετοχή? Κλαβδία, θέλω να σου πω, να σου εκφράσω την αγάπη μου, να σου πω συγχαρητήρια και ευχές για καλή πρόοδο και όλα αυτά που είπαμε και στο τηλέφωνο σου τα επαναλαμβάνω. Ξέρω τη συγκίνησή σου, γιατί σήμερα είναι και πολύ σημαντική ημέρα, η μέρα μνήμης για τη γενοκτονία των ποντίων και όλοι είμαστε συγκινημένοι. Συνδέεται τόσο πολύ με τη συγκίνηση που εσύ εξέφρασες επί σκηνής. Η ίδια η παρουσία σου, ασφαλώς το τραγούδι, αλλά ήσουνα ένας ανοιχτός χάρτης προχθές για την Ελλάδα μας. Όλα τα συναισθήματα τα πρόσφερες.
Θα ήθελα να σας ρωτήσω, είπε προηγουμένως και η Κλαβδία ότι δεν θα μπορούσε ποτέ να φανταστεί το πώς θα αισθανόσασταν εσείς όταν ήσασταν στη σκηνή της Eurovision, έχοντας μια πολιτική θέση σε αυτή την εμφάνισή σας. Και υπό μια απειλή, έτσι. Και υπό μια απειλή που πρέπει να βγεις εκείνη την ώρα να τραγουδήσεις. Ναι, απίστευτο. Πιστεύετε ότι μπορεί να έχει μια τέτοια... Είχα την ηλικία τότε και την ωριμότητα να ανταπεξέλθω στο γεγονός. Γιατί από τις κουίντες με ενημέρωσαν να μην βγω στη σκηνή, καθώς υπήρχε τηλεφώνημα για ελεύθερο σκοπευτή. Ήταν αλλιώς τα πράγματα. Δυστυχώς όμως τα πράγματα έχουν πάντα την ίδια σοβαρότητα για μας. Ακόμα και σήμερα λέμε 50 χρόνια μετρημένα έχουν περάσει. Αιμορραγούνε παλιές και νέες πληγές. Όλου του κόσμου η ιστορία έχει αλλάξει και για την Κύπρο στέλνουν μονάχα ευχές. Αυτή η ανακατάταξη των πάντων δεν ξέρω πού θα μας οδηγήσει, αλλά είμαστε όλοι αφυπνισμένοι και αυτό πρέπει να εκπέμπουν και τα τραγούδια μας. Και αυτό έκανε η Κλαβδία με το τραγούδι της και με την παρουσία της. Και θέλω να πω συγχαρητήρια σε όλους τους συνεργάτες μας που πλαισίωσαν αυτή την εκδήλωση. Πιστεύετε ότι η μουσική ενώνει, αλλά η μουσική κιόλας... Και προάγει και ένα μήνυμα. Αυτό νομίζω ότι συζητάμε τώρα. Προάγει μήνυμα και επαναστατεί πολλές φορές. Έτσι δεν είναι? Δίνει μηνύματα τα οποία μπορούν να δώσουν πολύ μεγάλη όθηση στην ανθρωπότητα, στους ανθρώπους. Η δύναμη της μουσικής, η δύναμη του τραγουδιού είναι τέτοια που μπορεί να φέρει τα πάνω κάτω. Εγώ θυμάμαι όταν τραγουδούσαμε με το Χρύσανθο και τον Νίκο Ξυλούρη μαζί, πώς τραγουδούσαμε μαζί. Για μπες κι εσύ σε αυτό που θα πω, Κλαβδία. Μπες φωνητικά σε αυτό που ξέρεις και αγαπάς. Βάιλε μονάμ, Γλυκιά μου. ντο θα φτάμεν το χειμώνα. Ντο θα φτάμε. Άργησα να το... Σίτε πένε ομάλε, είδα ορμάνε και λιβάδε. Δεν μπορώ να μην σας πω πόσο όμορφη και γλυκιά είστε. Και μέγα. Βάιλε μόνα. Αυτό σε όλες τις περιοδίες μου, στις συναυλίες, το τραγουδούσα. Ναι, ο Χρύσανθος ήταν από τον Πόντο. Ο Χρύσανθος, βέβαια. Αυτός ο μεγάλος τραγουδιστής. Σήμερα θα έπαιρνε θα έπαιρνε σήμερα το πρώτο, αν ήταν ανάμεσα. Αν είχαμε τη φωνή, άλλη μια φωνή του Χρύσανθου, μαζί με τη Λαυδία. Ναι. Έτσι, μια τελευταία ωραία ευχή για την Κοπέλα μου, σε εύχομαι κάθε καλό. Σε ευχαριστώ τόσο πολύ. Και σε καλό εδώ στη Φράτη, για καφεδάκι. Εννοείται. Κάτω από την Ακρόπολη, την οδό Φράτη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Κόκ, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οι γειτόνοι μας όλοι ενωνόμαστε και κάνουμε ένα ωραίο πρωινό. Τι ωραία. Τι ωραίο. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε ιδιαίτερως. Κάθε καλό. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Κάθε καλό σε όλους σας. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κλαβδία, σε είδα συγκινήθηκες. Ναι. Και είναι πάρα πολύ. Παιδιά. Και γενεοδόρια. Και είναι πολύ σημαντικό τέτοιες προσωπικότητες του χώρου να μιλούν για σένα και για το τραγούδι, έτσι, και για το μήνυμα που εκπέμπει σε όλη την Ευρώπη. Εντάξει, υπάρχει μεγάλη συναισθηματική φόρτιση αυτές τις μέρες. Γιατί επεξεργάζομαι πραγματικά πληροφορίες που δεν φανταζόμουν ποτέ ότι μπορεί να συμβούν. Ναι. Τόση αγάπη, τόση στήριξη από τόσους σπουδαίους ανθρώπους και όχι μόνο από ανθρώπους σαν την Κυριακό, αλλά και από όλο τον ελληνικό λαό. Είναι απίστευτο. Τα βιντεάκια που έβλεπα, που παρακολουθούσαν, παραδείγματος χάρη, τον ημιτελικό. Ναι.
και πανηγύριζαν για την πρόκρισή μας. Σαν να κέρδισαν. Κάτσε να το συζητήσουμε. Έλα, πες το τώρα, πες το. Τώρα πρέπει να το πω. Έλα, γιατί το Πες μου, ξεκίνησες. σε παρακαλώ πολύ, γιατί μας το κάναν αυτό οι Ελβετοί και περιμέναμε και είχαμε τρελαθεί. Εγώ πιστεύω Πες μου, σε ότι παρακαλώ. ξέρανε, εγώ πιστεύω ότι εννοείται ότι ξέρανε ότι είμαστε εμείς οι Έλληνες έτσι πολύ παθιασμένοι με τη Eurovision και πόσο μάλλον φέτος, ας πούμε, που ήταν στην αρχή λίγο διχασμένη η άποψη για το τι θα γίνει με το τραγούδι. Πιστεύω ότι τα ξέρανε όλα αυτά. Και σου λέει κάτσε να τους κρατήσουμε τα γωνία. Να δώσουμε περιεχόμενο τώρα στο ελληνικό διαδίκτυο. Εσύ πώς ένιωθες εκείνη την ώρα? Εδώ εμείς τρελαθήκαμε στα σπίτια μας. Η αλήθεια είναι ότι εγώ για κάποιο λόγο ένιωθα ότι θα ανακοινωθούμε έτσι στην πρώτη πεντάδα του ημιτελικού. Ωστόσο, όσοι ανακοινώνονται στην πρώτη πεντάδα, ένιωθα ότι μπορεί να τα έχουν πάει λιγότερο καλά από αυτούς που ανακοινώνονται προς το τέλος. Έτσι ένιωθα εγώ. Δεν λέω ότι αυτό είναι αλήθεια. Έτσι ένιωθα εγώ. Περνούσε η πεντάδα, εξάδα, εφτάδα, οχτάδα, εννιάδα. Φτάσαμε στο τέλος. Δεν έχασα την ελπίδα μου καθόλου όμως. Γιατί ήταν οι χώρες που βλέπαμε, οι οποίες είχαν πιθανότητες να περάσουν. Ναι, υπήρχαν και στο τέλος όντως χώρες που πίστευα ότι... Και έχουν περάσει 9. Ναι, έχουν περάσει 9. Έχω αγχωθεί εννοείται. Ωστόσο, δεν έχω χάσει την ελπίδα μου, γιατί τι διάβασα εγώ, ας πούμε, εκείνες τις ημέρες και με κράτησε, ας πούμε, αισιόδοξη. Διάβασα ότι ο Φωκάς δεν έχει κοπεί σε ημιτελικό ποτέ με την Ελλάδα. Να το. Και λέω, ωραία, δεν θα μου συμβεί. Δεν θα μου συμβεί. Δεν υπάρχει περίπτωση, λέω, να μου συμβεί και με έπιανε. Και εν τω μεταξύ κάναμε κάτι πάρα πολύ εντυπωσιακό που το ανέβασα μετά στα social media τα δικά μου. Κρατιόμαστε χέρι-χέρι. Αυτό το σας έβλεπα. Κρατιόμαστε χέρι-χέρι και εκεί που είμαστε στο τέλος, σηκώνω το κεφάλι μου και προσεύχομαι και λέω κάνε Θεέ μου σε παρακαλώ και χωρίς να συνεννοηθούμε από δίπλα, μετά από λίγο, δευτερόλεπτα μετά από μένα κάνει και ο Φωκάς το ίδιο. Και το βλέπουμε το βίντεο αφού το έχω ανεβάσει. Και συνειδητοποιούμε και μου λέει κοίτα, μου λέει κοίτα τι κάναμε. Μου λέει μαζί χωρίς να το συνεννοηθούμε. Ήταν απίστευτο. Πώς έχετε αγαπηθεί με το Φωκά? Αχ, του λέω Φωκά, σε παρακαλώ. Κάνε κάτι, πρέπει να βρισκόμαστε, του λέω τώρα πάλι συχνά. Μην φύγεις από τη ζωή μου, σε παρακαλώ. Του λέω. Βλέπαμε προηγουμένως και για τους, έλεγε και η Μαρίζα Κοχ, και με την Μαριάννα Ευστρατιού, το πώς θυμούνται όταν πρώτο ξεκίνησαν. Εσύ ξεκίνησες με διαγωνισμούς. Ήθελες να πας να διαγωνιστείς? Ήθελα πάρα πολύ. Ήθελες δηλαδή, ας πούμε, από την πρώτη φορά που σε είδαμε στο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο, έτσι, και στο Voice μετά, είχες μπει σε μια διαδικασία. Αυτό το κορίτσι που πήγε στο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο, με το σημερινό κορίτσι, αν την έβλεπες, ας πούμε, τότε, τι θα της έλεγες? Στο κορίτσι που ήταν τόσο μικρό τότε. Το κορίτσι εκείνο το μικρό, έχω να σας πω, είχα μια πηγή αυτοπεποίθηση και μια σιγουριά και ένα θάρρος. Που μεγαλώνοντας, μπορεί να ήταν και η άγνοια κινδύνου, ας πούμε, της ηλικίας. Ήμουν πολύ πολύ πιο θαραλέα τότε από ότι τώρα. Και τώρα είμαι προς Θεού. Απλά πέρασα μια περίοδο που αμφισβήτησα λίγο τον εαυτό μου. Είχαμε συναντηθεί και τότε. Έχασα λίγο. Ποια περίοδος ήταν αυτή? Ήταν το 17. Το 17 ήμουν στο ταλέντο. Για να το δω, το έχω. Έχει πολύ πλάκα που πλάκα. το θυμόμαστε αυτό. You know I love you, I love you, boy, I don't care if you don't want me, you know I'm yours right now, I put a spell on you, I put a spell on because you're mine. You better stop the things you do. I ain't lying. I ain't lying. You know I can't stand it. You run around. Better,
2.000 γυρίσματα, όλα ολόσωστα για δισκογραφία. Εντάξει. Εγώ αυτό που θυμάμαι είναι ότι, και βλέπεις ότι σε παρακολουθούμε, βλέπουμε αυτό που θα γινότανε. Εσύ τώρα που βλέπεις αυτό, γιατί σου είχε πει και ο Γιώργος, άστο τώρα, θα πας στο Voice αργότερα και το έκανες. Δηλαδή το ακολούθησες αυτό. Είχε σχέδιο, μας είπες εδώ, όταν το γι' αυτό σε ρωτάω, ας πούμε, εμείς βλέπαμε το κορίτσι αυτό, τι θα γινότανε. Εσύ πώς αισθάνεσαι τώρα που βλέπεις αυτή τη στιγμή? Εντάξει. Καλά, για αρχή μου φαίνεται πάρα πολύ παράξενο. Τι σου φαίνεται το πώς έτσι μεγαλώνουμε, αλλάζουμε, μου φαίνεται απίστευτο το πώς σκεφτόμασταν τότε και σκεφτόμαστε τώρα. Μα ήσουν 16 το πόσο διαφορετικά. Ναι, εκεί ήμουν 15. Εκεί ήμουν 15, ναι. Εντάξει, με πιάνουν εμένα αυτά, λέω Χριστέ μου, πώς εγώ είμαι αυτό ή αυτή. Σε πιάνει, ρε παιδί μου, αυτό. Η αλήθεια είναι ότι από τότε όμως πίστευα, είχα ένα πείσμα, δεν ξέρω από πού, βασικά ξέρω από πού, είναι ο μπαμπάς και η γιαγιά, πολύ πεισματάριδες, απίστευτο. Από τον μπαμπά είναι κληρονομικό, ναι. Είχα ένα πείσμα και λέω, ήθελα το Voice από πάρα πολύ μικρή, ήθελα το Voice. Ναι. Λέω, ωραία, θα πάμε στο ταλέντο, να προετοιμαστούμε, να πάμε στο Voice. Από το Voice μετά να ξεκινήσω να κυνηγήσω τη Eurovision. Εσύ το ξέρεις από μικρή τι θέλεις να κάνεις. Ναι, από πάρα πολύ μικρή. Είχες αποφασίσει ότι θέλεις να κάνεις τραγούδι. Ναι. Γιατί, ξέρετε γιατί δεν περνούσε μέρα που να μην τραγουδάω. Δηλαδή, παιδιά, θυμάμαι χαρακτηριστικά μέχρι και στο σχολείο, μέσα στο μάθημα, στα μαθήματα που δεν μου άρεσαν και δεν ήθελα να γιατί εγώ ξέρω ότι ήσουν αριστούχος. Μέχρι και το γυμνάσιο, ναι. Μετά στο Λύκειο με έπιασαν τα καριερίστικα. Ναι, ήξερα τι θέλω να τα κυνηγήσω, ήξερα πάρα πολύ καλά τι θέλω να κάνω. Και ήταν τότε και τα σόου, δηλαδή στην πρώτη Λυκείου είχα το ταλέντο. Έλειπα εκεί, απουσίες, πήγαινε στο σχολείο, μπράβο, σε είδαμε χαμό. Στη Δευτέρα Λυκείου είχαμε το Voice. Εκεί πια ήταν τα πράγματα. Πάρα πολύ. Όλοι, από μαθητές μέχρι καθηγητές, μέχρι την υπάλληλοι, όλοι μέσα στο σχολείο. Πάρα πολύ υποστηρικτικοί. Και μετά από ένα σημείο, δηλαδή εκεί που μουρμούργα και τραγούδα και αυτά δεν με παρεξηγούσαν, αλλά κάποιες στιγμές, ας πούμε. Παιδιά, ακουγόμουν. Και σταματούσε το μάθημα η καθηγήτρια και λέει: ποιος τραγουδάει, ποιος μουρμουράει. Και κοιτάγανε όλοι εμένα. Αλήθεια. Και τότε έλεγες αγγλικά κομμάτια, έτσι. Ναι. Εντάξει, απίστευτο. Οι άνθρωποι που ήταν τότε, οι δασκάλα σου, οι συμμαθητές σου, έχει εμφανιστεί κάποιος τώρα? Έχουν κάνει ένα μεγάλο fan club. Έλα. Είναι απίστευτο. Ναι. Και 4 καθηγήτριες από το γυμνάσιο ήρθαν και στον εθνικό τελικό. Η κυρία Παυλοπούλου, η κυρία Βασιλείου, η κυρία Κωνσταντινίδου και η κυρία Στεφανοπούλου. Πραγματικά τις αγαπώ από τον εθνικό τελικό. Και μετά είναι φανατικές. Και πώς μου το λέει η κυρία Παυλοπούλου, είμαστε κλαβδιάκια, μου είχε πει κάτι θα κάνουμε και τα κλαβδιάκια. Ωραία τα κλαβδιάκια. Μου στέλνουν φωτογραφίες από το γυμνάσιο με τα μοβιαλιά που τραγουδάω σε γιορτές, στα θεατρικά που συμμετείχα. Δεν ωραία. υπάρχει. Αυτό πριν. Πώς βλέπεις το μέλλον? Τι βλέπεις μπροστά σου? Ακόμα το επεξεργάζομαι αυτό που βλέπω, αλλά ξέρω ότι αυτό που θέλω να κάνω είναι πολύ μουσική. Μουσική που θα αγαπήσει ο κόσμος, θα αγαπήσω κι εγώ. Έχουμε αυτή το τη άλμπουμ. μουσική, που κυκλοφόρησε σήμερα Πες τα μας αυτά. Ναι, εννοείται λοιπόν. Κυκλοφορήσαμε ένα άλμπουμ που το ονομάσαμε Αστερομάτα. Βεβαίως. Tribute σε όλη αυτή την εμπειρία που ζήσαμε με την Αστερομάτα. Και έχει νέα τραγούδια. Έχει 4 νομίζω. Τα νέα είναι αυτά τα μάτια τα γλυκά, τα συντρίμια, τα αγαπημένα μου. Για ένα αστέρι του ουρανού επίσης τα αγαπημένα μου. Και έχει, παιδιά, και το Thinking About You. Έχει ένα ξένο το οποίο είναι το πρώτο τραγούδι που έγραψα μόνη μου ολομόναχη. Πότε? Πριν 4 χρόνια. Το 2021 στην καραντίνα. Με τα ακουστικά μου υπήρχε μια εφαρμογή. Τώρα,
Ναι. Μέσα από εφαρμογή το έγραψα. Το έγραψα. Λοιπόν, υπήρχε μια εφαρμογή στην καραντίνα που ανακάλυψα που τι γινότανε. Έβρισκες κάποια beat, κάποιες μελωδίες άδειες και είχες την ευκαιρία να βάλεις τα ακουστικά σου και με εφέ φωνής να τραγουδάσεις πάνω από αυτά και να το ποστάρεις. Ναι. Εγώ είχα βρει λοιπόν μια μελωδία, κάτι σαν ένα πιανάκι, ρε παιδί μου, πολύ έτσι ατμοσφαιρικό και δεν ξέρω πώς έγινε. Είχα τα ακουστικά μου και μουρμούραγα. Και μουρμούραγα αυτούς τους στίχους και αυτή τη μελωδία, που δεν ήταν έτσι εννοείται. Ναι. Έγινε τώρα πιο σύγχρονο, πιο άφρο, πιο επίκαιρο. Και το άφησα στο σιρταράκι, το είχα πάει μετά στους παραγωγούς. Μου έγραψε ένα τραγούδι μόνο πρώτη φορά. Στίχους, μουσική, δεν το έχω ξανακάνει ποτέ και μου βγήκε αβίαστα ενθουσιασμός τρελός. Και στίχους. Και ήρθε η ώρα του. Πάντως κοίταξε, τώρα με την ευκαιρία της Eurovision σε έχει μάθει ο κόσμος όλος, θέλω να πω, οπότε αυτό μπορεί να κάνει και μια καριέρα έξω. Μακάρι να πάρει. Αυτό το βλέπω εγώ. Μακάρι να πάρει μια όμορφη πορεία αυτό το τραγουδάκι. Νιώθω ότι είναι το μωράκι μου. Να το πούμε και ένα βίντεο. Ναι, έχουμε ετοιμάσει και ένα πολύ ωραίο βίντεο. Σας παρακαλώ πολύ, βάλτε το όλα μαζί. Η σπάνια χρειά, το ταλέντο, ο επαγγελματισμός, το στυλ και η λάμψη της κλαβδίας είναι τα στοιχεία που υποδηλώνουν ότι η τραγουδίστρια με τη μοναδική φωνή μπορεί να φτάσει πολύ ψηλά, όπως ακριβώς και Αστερομάτα, αυτό το σπουδαίο τραγούδι της. Αστερομάτα μου μικρή, γύρε να σε φιλήσω, στα άγια σου τα δάκρυα. Ουράνια, αυτή είναι μια μαγική φωνή, άγγιξε την καρδιά μας. Αυτά ήταν μερικά μόνο από τα σχόλια των Eurofans που έχει διαβάσει και έχει ακούσει μέχρι σήμερα η κλαβδία. Χαρούμενη, ενθουσιώδης, τελειομανής όπως έχει δηλώσει, μοιάζει έτοιμη από πάντα να ανέβει στη σκηνή, να κάνει τα όνειρά της πραγματικότητα και να ξεχωρίσει, όπως ακριβώς έκανε και στον 69ο μουσικό διαγωνισμό της Eurovision. 22χρονη με ποντιακή καταγωγή που γεννήθηκε και μεγάλωσε στον Ασπρόπυργο, ήξερε από μικρή ότι η μουσική είναι το βεπρωμένο της. Από τότε που θυμάται τον εαυτό της, ήθελε άλλωστε να ασχοληθεί επαγγελματικά με το τραγούδι. Η μαμά της έζησε και πήγε σχολείο στη Σοβιετική Ένωση μέχρι την ηλικία των 12 ετών. Το 1991 ήταν που αποφάσισαν να έρθουν οικογενειακώς στην Ελλάδα. Δυσκολεύτηκαν The Next Big Thing. Σε ηλικία 17 ετών, τραγούδισε δίπλα στο Διονύση Σαββόπουλο, μια ξεχωριστή στιγμή όπως έχει πει για την καριέρα της. Το 2020 κυκλοφόρησε το τραγούδι Lonely Heart, που αγαπήθηκε ιδιαιτέρως από το ελληνικό κοινό. Έλενας Παπαρίζου, την οποία θαύμαζε από μικρή. Μεγαλώνοντας και βλέποντάς την να μας εκπροσωπεί στον πανευρωπαϊκό μουσικό διαγωνισμό της Eurovision και να κατακτά την πρώτη θέση, εντυπωσιάστηκε. Το έθεσε στόχο, έγινε το όνειρό της και τίποτα δεν μπορούσε να σταματήσει την προσπάθειά της να το κάνει πραγματικότητα. I'm thinking it too. Tell me what you're feeling. I feel it with you.
Το 2023 διεκδίκησε την εκπροσώπηση της Ελλάδας στη Eurovision με το Holy Water. Το Holy Water ήταν μια ιδιαίτερη μπαλάντα με αγγλικό στίχο και επιρροές Afrobeat. Μια μουσική προσευχή για τους ανθρώπους που εγκαταλείπουν τη χώρα τους για ένα καλύτερο αύριο, μπαίνοντας σε βάρκες για να διασχίσουν θάλασσες. Δύο χρόνια αργότερα ήρθε στη ζωή της η Αστερομάτα, ένα τραγούδι που δημιούργησε με τους Arcade. Μια ιστορία αποχωρισμού που ακουμπά στην καρδιά όλων των ανθρώπων. Για τον κάθε ένα ξεχωριστά είναι μια στιγμή της ζωής του, ένα προσωπικό του βίωμα. Τα γυαλιά της, τα σκουλαρίκια της γιαγιάς και ένα φυλαχτό από τη μητέρα της είναι τα αντικείμενα που δεν αποχωρίζεται ποτέ. Η ελπίδα, το φως και η συγκίνηση της μουσικής είναι τα χαρακτηριστικά που διατρέχουν τη δική της ιστορία. Αυτή είναι η Κλαβδία. Αυτό είναι το κορίτσι που ανέβηκε στη σκηνή της Eurovision και κέρδισε το θαυμασμό της Ευρώπης. Εγώ θέλω να πάω να τη φιλήσω, να την αγκαλιάζω συνέχεια. Σου έλεγα πώς το παρακολουθούσαμε και είχαμε ανατριχιάσει όταν Τι ωραίο βίντεο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Με όλη μας την αγάπη. Εμείς ευχαριστούμε. Και λίγο είναι, κι άλλο θέλουμε να σου φτιάξουμε. Να σου πω, είπες πριν ότι όλο αυτό το ταλέντο το έχεις πάρει από τη γιαγιά σου. Έχω πάρει από τη γιαγιά έτσι την άνεση που έχει γενικά με τον κόσμο, το πόσο κοινωνική είναι. Πες το μου τώρα αυτό που την περιμένουν και κάνει δηλώσεις η γιαγιά. Είναι άνετη με αυτό, πες μου, είναι άνετη. Είναι πάρα πολύ άνετη. Νομίζω περνάει πάρα πολύ ωραία, γιατί η γιαγιά όταν ήταν μικρή ήθελε να γίνει ηθοποιός. Και ήθελε να ζήσει την τηλεόραση, την δόξα, την αυτή. Και έφτασε λοιπόν στα 80 της, να έχει μια άλλη δόξα βέβαια, αλλά πραγματικά μου λένε όλοι για τη γιαγιά. Τι γλυκιά γιαγιά, συγχαρητήρια. Θα της δώσει ένα φιλί από εμάς. Ναι. Εννοείται. Παρακαλώ. Δεν μπορεί κάποιος άνθρωπος να μην είναι προετοιμασμένος ότι έξω από το σπίτι του θα υπάρχουν κανάλια. Ναι. Γι' αυτό το λέω. Καλά, δεν ήταν προετοιμασμένη σίγουρα. Δηλαδή από την πρώτη φορά που ήρθε ένα κανάλι και ενθουσιάστηκε, ελάτε μέσα! Τους παρήγγειλε πίτσα ή τους λέει θα σας φτιάξω. Να σας φτιάξω. Ελάτε μέσα! Ναι, αμέσως η γιαγιά το ποντιακό τη φιλοξενία. Καλά, όλη η Ελλάδα την έχουμε τη φιλοξενία, αλλά οι πόντιες γιαγιάδες συγκεκριμένα είναι αυτό που όταν έρθει κάποιο σπίτι μπαίνουν με τη μία στην κουζίνα. Δεν ρωτάνε, θέλετε να κάτι, μπαίνει μέσα στην κουζίνα, φτιάχνει και τα φέρνει έξω χωρίς να ρωτήσει. Πάντα όταν ήμουν μικρή θυμάμαι που ερχόντουσαν φίλοι του παππού και αν δεν ήταν η γιαγιά, έμπαινα εγώ να της φτιάξω ελληνικό καφέ. Ήταν δηλαδή μάστα αυτό το πράγμα. Ναι, και η φιλοξενία δεν θέλει ερώτηση. Ναι. Είναι μεγάλη προβολή και μεγάλο σοκ για τους ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι προετοιμασμένοι για να εμφανίζονται συνέχεια. Αλλά η γιαγιά μια χαρά το πάει. Η γιαγιά τους αντιμετώπισε σαν φιλοξενούμενους. Ναι. Εμένα μου αρέσει οι πρώτες πρόβες. Τότε που πρώτο έγινε και πριν μιλάγαμε για το πώς βγήκε το φόρεμα και τώρα έχω και το βίντεο το πώς έγινε η πρώτη πρόβα του φορέματος. Έλα. Η πρώτη πρόβα. Είναι εκεί που σας το δείχνει ο Φωκάς. Εκεί δείχνει πώς θα γίνει. Ναι, είναι η πρώτη φορά. Δεν άκουσα. Δεν θυμάμαι. Πρέπει να το ξανακούσω καλά. Δεν θυμάμαι. Η πρώτη πρόβα. Αλλά πέθανε στα γέλια, θυμάμαι. Ήταν αυτό που είπαμε στην αρχή που είχες κατεβάσει τα χέρια για να βγει από κάτω, αλλά μετά τα αλλάξατε. Ναι, γιατί δεν κρατούσα μικρόφωνο στην πρώτη πρόβα, οπότε δεν ήταν ρεαλιστικό. Ξέρεις τι έχει ο Φωκάς. Όταν θέλει να κάνει κάτι, είναι σίγουρος ότι μπορεί να γίνει. Λοιπόν, οπότε σου λέει θα στο δείξω εγώ τώρα πώς θα το κάνεις. Το μελέτησε πρώτα, το μελέτησε πολύ καλά, το μελέτησε και με τις ντεζόμ για το ρούχο, το πώς θα φτιαχτεί. Και μετά ήρθε σίγουρος, λέει τώρα κρακ, το έκανε παιδιά με την πρώτη. Αμέσως. Με την πρώτη, ναι. Και μετά λέει στη Χριστίνα, έλα, της λέει, εγώ το έκανα με την πρώτη, σειρά σου και εσύ με την πρώτη θα το κάνεις. Και νομίζω ότι και η Χριστίνα το έκανε με την πρώτη. Αλλά η καημένη είχε μια ταχυκαρδία. Ήταν απίστευτο. Δεν πήρε τους καμηλούς, τους παλμούς, τους δικούς, την ηρεμία σου. Όχι. Εντάξει, την πρώτη φορά κι εγώ η αλήθεια
αλήθεια είναι ότι στην πρόβα. Λέω, Χριστέ, πώς θα βγει, να βγει. Ναι. Να πούμε τι έρχεται τώρα. Ναι. Τον Ιούνιο, να τα πούμε αυτά τα ωραία. Εννοείται. Έχουμε λοιπόν πολύ ωραίες συναυλίες που έρχονται. Έχουμε 14 Ιουνίου στη Μαλακάσα. Με τον κύριο Σαββόπουλο μιλάμε τώρα. Βέβαια. Για το Rock Wave. Απίστευτο. Απίστευτο πράγμα. Απίστευτο. Το ότι θα πας στο Rock Wave, τέλειο. Το ειρωνικό είναι ότι λίγο πριν μου στείλει η κυρία Καλέση, που είναι η μάνατζερ του κ. Σαββόπουλου, να μου πει για τις δύο αυτές συναυλίες, το αν θέλω και αν μπορώ να συμμετάσχω, εκείνες τις ημέρες αναπολούσα το άλσος που κάναμε τον κύριο Σαββόπουλο και έμπαινα και έβλεπα και έλεγα πω και τι δεν θα έδινα για άλλη μια τελευταία φορά, και πόσο ωραία ήταν. Και μετά από λίγες μέρες μου στέλνει μήνυμα και το γράφω, της λέω, αποκλείεται, λέω, να συμβαίνει αυτό, γιατί τώρα πριν λίγες μέρες έλεγα με φίλους και με οικογένεια τα παρακολουθήσαμε και λέω άλλη μία τελευταία. Πόσο καρμικό δένει, έτσι. Πραγματικά δεν ξέρω ποιος μας, ο Θεός μας ακούει, όχι δεν ξέρω, μας ακούει ο Θεός και τα κάνει όλα αυτά και τα φέρνει έτσι όπως έρχονται. 14 Ιουνίου Μαλακάσα και στη Θεσσαλονίκη. Και 21 στη Θεσσαλονίκη. Τέλεια. Και 21 Θεσσαλονίκη. Τι να σου πω. Αν μπορέσουμε να πάμε μετά, τα δύο θα έρθουνε. Έχεις δουλειά μπροστά σου. Δεν το ξέρω να το έχεις καταλάβει, αλλά δεν θα σταματήσει εδώ αυτό το πράγμα. Έχεις ανοίξει. Σήμερα τι θα κάνεις, κορίτσι μου, τι ωραίο πράγμα θα κάνεις. Σήμερα. Τι θα κάνεις, Κλαβδία μας. Για αρχή, επειδή είναι πάρα πολύ ψυχαναγκαστική, θα ήθελα να τακτοποιήσω τα πράγματα. Αποκλείεται. Ναι, νιώθω ότι. Όταν δεν ολοκληρώνω κάτι που έχω στο μυαλό μου, ας πούμε, τα πράγματά μου, να ξέρω ότι είναι τακτοποιημένα, πλυντήριο και τέτοια, νιώθω συνέχεια ότι πρέπει να κάνω αυτό, πρέπει να κάνω αυτό. Ό,τι και να κάνω. Ας πούμε, πάω να φάω μετά τις βαλίτσες. Έχω λίγο αυτό το ψυχαναγκασμό. Οπότε σε αγαπώ. Από τις λίγες που θέλουν να βάλουν πλυντήριο μετά. Θέλει να κάνει βαλίτσα. Θέλει να βάλει την βαλίτσα μου. Εννοείται να δω την οικογένειά μου, να δω την αδελφή μου, τη γιαγιά, τη μαμά την είχα μαζί μου. Ωραίο ήταν και αυτό. Τις ανεψιές μου, τον παππού μου, που είχες δικούς σου ανθρώπους εκεί. Ήταν πολύ ωραίο. Δεν ήταν πολύ ωραίο. Ναι, είχα την μαμά εκεί που είναι πάρα πολύ ευσυγκίνητη. Και έκλαιγε κάθε 5 λεπτά. Της λέω, μαμά, σε παρακαλώ. Κρατιόμουν με νύχια και με δόντια, γιατί από το πρωί κάναμε το μακιγιάζ για τις πρόβες. Και μετά είχα μια μέρα μπροστά μου που δεν έπρεπε να κλάψω. Και διάβαζα. Έμπαινα, ας πούμε, λίγο στα social media να χαλαρώσω πριν την πρόβα και διάβαζα. Κάτι κείμενα, κάτι μηνύματα. Χριστέ μου, λέω. Δεν μπορώ να κάτσω ούτε στο κινητό, γιατί με έπιαναν τα κλάματα. Βέβαια. Πάντως είχατε ένα πολύ γεμάτο τραγούδι. Η Arcade είναι φανταστική και μάλιστα δεν περίμενα ποτέ ότι θα κάνανε κάτι τέτοιο, να σου πω την αλήθεια. Όταν το πρώτο άκουσα, δεν το πίστευα ότι τα παιδιά πραγματικά είναι φοβεροί, γιατί όχι μόνο για το τραγούδι, η δουλειά που έριξαν για να μπορέσουμε να βγάλουμε και το άλμπουμ σήμερα και να είναι ταυτόχρονα και στα της Eurovision, τα διαδικαστικά, ήταν ένα τρελό multitasking για όλους μας, εννοείται, αλλά αυτοί λίγο παραπάνω, γιατί εγώ ηχογράφησα πριν φύγουμε, αυτοί μετά έπρεπε να επεξεργαστούν. Καθ' όλη τη διάρκεια που βρισκόμασταν εκεί δούλευαν. Ήταν και εκεί, τα δούλευαν και για το άλμπουμ. Και για τη Eurovision και για το άλμπουμ. Φανταστικό. Γενικά όλη η ομάδα, παιδιά, δεν θα μπορούσε να την προσέχετε την Κλαβδία. Όλη η ομάδα να την προσέχει τώρα την Κλαβδία. Η ERT, η Arcade, η Panic, όλοι οι συντελεστές, ο Φωκάς, το Beauty Team, το Styling, όλα, η Δεμένη, η Τέση, ο Φωκάς, τα παιδιά όλοι, πραγματικά, ο κύριος Τέλος που μας έκανε την τιμή, δεν το συζητώ με ο κύριος Τέλος είναι ένας εξαιρετικός καλλιτέχνης στο φως. Και πέρα από την προσφορά του φωτιστικά, είχε μία ηρεμία, μια γαλήνη, δηλαδή αυτό που εξέπεμπε. Αυτό που εξέπεμπε πραγματικά, όταν έφυγε του λέω, μα γιατί δεν κάθεστε, είναι τόσο ωραία η άβρα σας, τόσο θετικός, τόσο... Παιδιά, ήταν όμως όλοι με τον τρόπο τους πάρα πολύ σημαντικοί, πάρα πολύ... Και παρόντες. Και εσύ όμως είσαι έτσι, ήρεμη, γαλήνια, υπέροχη, γλυκά, τι να πω. Εγώ ήμουν εκδρομή. Εκδρομή όμως από την άποψη της ενέργειας και της χαράς που είχα. Ήμασταν βασικά όλοι εκδρομή. Όταν έπρεπε να δουλέψουμε, δουλεύαμε, ήμασταν σοβαροί.
Και εκτός ήμασταν πραγματικά εκδρομή, ήταν απίστευτο. Δεν θα μπορούσε να πάει καλύτερα. Οι συνεργάτες σου σε περιμένουν να πας να ξεκουραστείς και να βάλεις και πλυντήριο. Έχετε την βαλίτσα τώρα, παιδιά. Δηλαδή οπότε από ταξίδι. Να σε απαλλάξουμε, να πας να ξεκουραστείς πραγματικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι υπέροχη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είσαι υπέροχη. Τα λουλούδια δικά σου να τα στολίσεις. Μπορώ να κάνω μια αγκαλιά, δεν γίνεται. Έλα. Θέλω μια αγκαλιά οπωσδήποτε. Να είσαι καλά. Είσαι υπέροχη. Ευχαριστώ τόσο πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και να φιλήσεις την Πέρασα πάρα πολύ ωραία. Και εμείς. Καλή ξεκούραση. Καλή ξεκούραση.